Θαυματουργά λείψανα της Αγίας Βαρβάρας διασώζονται σε Ελλάδα, Ιταλία και Ρωσία. Η Αγία Βαρβάρα, που εορτάζεται η μνήμη της στις 4 Δεκεμβρίου, έγινε με το μαρτύριό της ένα σύμβολο για την ελεύθερη και χωρίς καταναγκασμό χριστιανοποίησή μας και μεταμόρφωσή μας. Όλες οι πτυχές της ζωής της φωτίζονταν από τη ζωοποιό χάρη της χριστιανικής αλήθειας. Τι κι αν ο μεγαλύτερος εχθρός στην πίστη της ήταν ο ίδιος ο πατέρας της, που ήταν πλούσιος ειδωλολάτρης. Παρότι την είχε κλεισμένη σε πύργο, παρόλο που ζούσε σε ένα αυστηρό ειδωλολατρικό περιβάλλον, μέσα στο σκοτάδι της αποκαλύφθηκε το φως. Αναγεννήθηκε στην αλήθεια του Θεού. Ένωσε ουσιαστικά και οργανικά τη ζωή της με τη ζωή του Χριστού και ζούσε με την αληθεία του. Όταν ξέφυγε από τον πύργο, ο πατέρας την κυνήγησε με το ξύφος για να τη σκοτώσει, αλλά η Αγία κατέφυγε στα βουνά. Τελικά την εντόπισε και την παρέδωσε στον τοπικό άρχοντα. Και τι δεν πέρασε η Αγία! Αφάνταστη σκληρότητας βασανιστήρια, μεταξύ των οποίων και η διαπόμπευσή της γυμνή στην πόλη. Τελικά την έσφαξε με τα χέρια του ο ίδιος ο πατέρας της, ο οποίος αμέσως μετά κεραυνοβολήθηκε και έπεσε νεκρός. Από τον κεραυνό που δέχτηκε ο πατέρας της και αντιστοιχήθηκε με τα πυρά του πυροβολικού, καθιερώθηκε το 1829 ως προστάτηδα του στρατιωτικού αυτού σώματος. Τα λείψανά της, που τα ευλαβούνται πολύ πιστοί, διασώζονται σε διάφορα σημεία. Στην Ιταλία βρίσκεται η κάρα της και μέρος των λειψάνων της. Σε μονές του Αγίου Όρους βρίσκεται μέρος του δεξιού της χεριού και ένας βραχίωνας φιλοξενείται στη μονή Σίμωνος Πέτρας. Στην Αγία Λαύρα Καλαβρίτων, στον Προυσό Βρυτανίας, στο ομώνυμο προσκύνημα του Δήμου Αγίας Βαρβάρας Αττικής, στον Καθεδρικό Ναό Αγίου Βλαδιμήρου Κιέβου και στη Λαύρα Αγίου Αλεξάνδρου Νεύσκη, Αγίας Πετρουπόλεως. Η Αγία Βαρβάρα μας βάζει μπροστά στην ευθύνη μας ως Ορθόδοξους να μην προδώσουμε τον Χριστό για χάρη μιας κοσμικής ζώουλας, γιατί μια τέτοια επιλογή θα έχει ανεπανόρθωτο κόστος στη ζωή μας. Και μας καθοδηγεί κάθε στιγμή της ζωής μας να ζούμε συνειδητά και με συνέπεια την πίστη μας. Να μαρτυρούμε τον Χριστό, να ανασένουμε τον Χριστό, να ακτινοβολούμε τον Χριστό σαν ζωογόνα ακτίνα μέσα στη νυχτιά του χωρίς Θεού κόσμου. Μας κάνει να καταλάβουμε ότι ο Χριστός είναι η πηγή και η ουσία της υπάρξεώς μας. Κάθε κοινωνικός δεσμός, συγγένεια, επάγγελμα κτλ. Δεν απορρίπτεται σε καμία περίπτωση, αλλά εναρμονίζεται στην αγάπη και στην αλήθεια του Χριστού. Διαφορετικά, δεν μπορεί να γίνει ο Χριστός ο πολυτιμότερος θησαυρός μας. Έξω από την κοινωνία του Θεού δεν είναι δυνατόν να υπάρξουμε πραγματικά, γι' αυτό πρέπει να επιστρέψουμε σε αυτή. Το μυστικό της ψυχής μας στο απολυτρωτικό έργο του Χριστού είναι η σωτηρία μας.